Πιστεύω εις ένα φραπέ, αφρόδι παγοκράτορα, ρουβιχτώνε καλάμους παστής εις το μάχους πάντων ερημένων, και εις ένα αφρόγαλα λευκών, πηχτών, του καφέ συνοδό και λιπογενές, το δια το καφέ ποιηθέντα προπάντορ καπουτσίνο. Μίλκ εκβοδός, αφρών αληθινών εκ μιξέρος ηλεκτρικού, χτυπηθέντα ου γεννηθέντα, ομοχρήσιμο του φραπέ, διου το μάτι ορθάνιξε. Τον διημάς τους ανθρώπους και δια την ημετέραν εργασίαν φυτρωθέντα εν καφεόδεντρον και μαζευθέντα εξ αρένος εργάτου και αγοράστη εξ εταιρείας και συσκευάστηκε. Αγοραστέντα τε υπό ημών εντός μικρής σακουλίτσας ή κουτίου ή βαζακίου και ετοιμάστη τας πρώτας ώρας κατά τας πρωινάς και εισέπεσε εντός ποτηρίου και ζαχαρώθηκε κουταλιάς του γλυκού και πάλι να άφρισε μεταδόξεις τσίτα κάνων κοιμητούς ώστε χουζουρίου έλθει το τέλος. Και εις το ρεύμα το πάγιον, το χρήσιμον, το μιξεροκοινών, το εκδεής εκπαραγόμενον, το συμψυγείου και θηκών συνεργαζόμενον, ώστε παρασκευαζόμενο ο παγακίων και υδάτων ψυχρών. Εις μίαν καφετερίαν ομαδικήν και φιλικήν φραπεδοποσίαν, ομολογώ εν τσίμπημα εις μπισκότου εκ του μπολ, προσδοκώ τα σάκι καθαρών και να είναι η ζάχαρη λιωμένη. Αμήν.